γυναίκας φιλανθρώπε δόξαση. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ορκίζομαι να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να είμαι πιστός στην πατρίδα. Να υπακούω στο Σύνταγμα. Να υπακούω στο Σύνταγμα και στους νόμους. Και στους νόμους. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Και να εκπληρώνω τίμια και ευσυνείδητα τα καθήκοντά μου. Εύχομαι, κύριε Δήμαρχε, και όλοι οι άλλοι, οι κύριοι σύμβουλοι, να πετύχετε στην αποστολή σας και όταν τελειώσει η θητεία σας να είστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Η σημερινή τελετή ορκομοσίας της νέας Δημοτικής Αρχής δεν είναι μία τυπική πράξη. Σηματοδοτεί ένα νέο ξεκίνημα. Για μένα είναι πάντα σαν την πρώτη φορά. Η πιο πρόσφατη θεσμική αλλαγή είναι ο Κλισθένης, που με τη διαφοροποίηση του εκλογικού συστήματος η τοπική αυτοδιοίκηση κινδύνεψε να γίνει πειραματόζωο. Είχε θεσμοθετηθεί το παράδοξο μια κυβέρνηση να έχει πλειοψηφία 39% και να μπορεί να διοικεί και οι 332 δήμαρχοι στην Ελλάδα, οι οποίοι και εκλέχτηκαν όλοι τους με 50 συν από τον πρώτο ή δεύτερο γύρο, να μην μπορούν να ασκήσουν καμία πολιτική με τις δυνάμεις της δικής τους παράταξης. Βέβαια θέλω να τονίσω ότι στο Δήμο Έδεσας υπάρχει μια μακρά παράδοση όριμου πολιτικού διαλόγου, συνένεσης και συνεργασίας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ελπίζω αυτή η παράδοση να συνεχιστεί για το καλό του τόπου. Προσωπικά έχω αποδείξει στις δύο προηγούμενες θητείες μου ως Δήμαρχος ότι επιδιώκω τη συνένεση και τη συνεργασία. Αλλά αυτό προϋποθέτει και ανταπόκριση από όλες τις άλλες πλευρές. Όπως κάθε γιορτή όμως, έχει και ένα κομμάτι θλίψης και νοσταλγίας. Έτσι και η σημερινή τελετή για μένα έχει έναν στενάχωρο τόνο. Στο Δημοτικό Συμβούλιο που ολοκλήρωσε τη θητεία του, αποχαιρετώ πολύ στενούς συνεργάτες. Όπως είναι ο Χρήστος ο Μερικούκης, ο Τάσος ο Δίου, η Κατερίνα Ισδρού, ο Χρήστος ο Πέτκος, ο Δημήτρης ο Ταπαζίδης και ο Χρήστος ο Τσιβόγου, αλλά και αξιοσέβαστους πολιτικούς, δεν θα το βάλω σε πραγματικά, θέλω να παραβλέψω τη λέξη, αντιπάλους, πολιτικούς φίλους θα έλεγα, όπως είναι ο επικεφαλής της παρατάξεως, ο Γιάννης ο Σόδρας, τον οποίο τον ευχαριστώ από καρδιάς, ο Δημητριάδης ο Βασίλης και ο Μιχάλης ο Φουνταλής, αλλά και στελέχη όπως ο Γιώργος ο Παρθενόπουλος, ο Τάκος ο Δασκάλου, ο Διονύσης ο Μάρκου, η Μπέτη η Φράγκου, η Αρβανιτίδου η Ζωγράφα, ο Γιώργος ο Κούκος και ο Χρήστος ο Πισλίνας. Με πίστη στο Θεό, με σεβασμό στο συμπολίτη, με αξιοκρατία, θα είμαι πιο κοντά στην πόλη παρά στην πολιτική. Σας ευχαριστώ θερμά για τη σημερινή σας παρουσία, με συγκινεί. Και θέλω να τονίσω ότι αν και τρίτη φορά δήμαρχος, παραμένω ο Τάκης που είναι απλώς ο δικός σας Τάκης.
Καλή δύναμη λοιπόν σε όλους, καλή δουλειά σε όλους μας και πρέπει να ξέρετε ότι το πολιτικό μέλλον του καθενός είναι υπόθεση άλλων, είναι υπόθεση δική σας. Και σας ευχαριστώ από καρδιάς, φίλους, αυτούς που μας ψήφισαν, αυτούς που δεν μας ψήφισαν, αυτούς που είπαν ότι θα έπρεπε να το ψηφίσουμε, να είστε όλοι καλά, να είστε πάντα υγιείς και πάντα υπό την καθοδήγηση την πνευματική του Σεβασμιωτάτου και των πολιτικών αρχών μας. Ζητώ φυσικά και τη συμπαράσταση των βουλευτών μας από όλες τις πλευρές να είστε γεροί, να είστε κοντά μας, να είστε μαζί μας, να είστε για την Έδεσα που αγαπάτε και αγαπάμε όλοι μας. Σας ευχαριστώ.